ζήτησα να κλειθεί η πόρτα για να ηρεμήσω από τις φωνές, από τις οσμές, από τις φιγούρες, από όλα. Ήθελα τη μοναξία. Και έχει παρέμει ο γιατρός όσο σήμερα έφωνε γι' αυτό. Είναι φρικτή η κατάσταση που βιώνω. Θέλω μόνο το παιδί μου. Είναι ό,τι πολύτιμότερο αγαθό μου χάρισε αυτή η ζωή. Μόνο είναι στη μητέρα. Πριν λίγο μου περιγράψατε ένα βίαιο περιστατικό, όπως καταλαβαίνετε αυτό είναι μια πολύ μεγάλη καταγγελία. Αν ένας φρουρός σας επιτέθηκε, αυτό είναι ένα... Μου επιτέθηκε. Με έδι, με ξυλοκόπησε. Δεν μου επιτέθηκε. Μου έστριψε τα χέρια μπροστά πίσω, τους καρπούς τους έστριψε με τέτοια δύναμη και μέσα πάνω στο κρεβάτι με βία τρεις φορές. Τρεις φορές, επειδή του ζήτησα απλά να κλείσει την πόρτα και να ηρεμήσω. Διότι εδώ μέσα, κυρία μου, δεν είμαι σου ήττα, γράφω, ούτε το Χίλτον. Εδώ μέσα πρόκειται για μια αποθήκη ψυχών. Εδώ μέσα είναι μια αποθήκη ψυχών, κυρία μου, που υπάρχουν οσμές από αμμονιούχων στους διαδρόμους, που υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν πλένονται, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι κυκλοφορούν δρόμοι και είναι φιγούρες περίεργες, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να κάνουν το οτιδήποτε, να φερθούν όπως, παρανοϊκά, ό,τι πιο τρελό μπορεί να φανταστεί ανθρώπινος νους. Αυτή η κόλαση. Η κόλαση του καθαρτίζω το και ο παράδεισος. Αυτό είναι. Εγώ βρίσκομαι ακόμα στην κόλαση. Δεν έχω να πω τίποτα στον κόσμο. Γιατί με έχει πικράνει πάρα πολύ όλοι. Όλοι με πικράνουν. Γνωστοί και άγνωστοι. Αυτό που έχω να πω μόνο είναι ότι δεν κρατάω σε κανέναν κακία. Η ζωή μου κινδυνεύει από λεπτό σε λεπτό από τα ίδια μου τα χέρια. Και θέλω να πω ότι σε κάποιους φίλους που δεν υπάρχουν, ότι οι φίλοι στηρίζουν στον πόνο και δεν δουν στη χαρά. Τίποτα άλλο.